Ωραία, ο Μιχαηλίδης βάζει την μπάλα ανάμεσα στις γραμμές. Κωνσταντέλιας. Περνάει το πρώτο παίκτη, δεν το βλέπει. Περνάει και τον δεύτερο. 2-0! Γεια σου ρε αγόρι μου, στο 48. Αν περάσει η μπάλα σωστά από την πίσω ζώνη ανάμεσα στις γραμμές, μετά αφήστε τα όλα στο Γιάννη. Εδώ ο πρώτος παίκτης τον αποφεύγει και το δεύτερο. Αντικρίζει την εστία, βλέπει τη γωνία και τα υπόλοιπα. Είναι το 2-0. Αυτή είναι η πάσα του Μιχαηλίδη που άνοιξε τους ασκούς και εν συνεχεία το σλάλομ του σπουδαίου Γιάννη Κωνσταντέλια. Καλπασμός σε γιγαντιαία κατάβαση σε χιόνι. Ασυγκράτητος πάνω στο γρασίδι της Τούμπας. Από την άλλη, Αλέξη, πάρα πολύ μεγάλη απογοήτευση, μεγάλος εκνευρισμός στον πάγκο της